Και συντάξεις, τι θα κάνουμε με τις μεγάλες διαφορετικές αλλαγές. Ποιο είναι το ερώτημα που συζητάμε όλες τις μέρες, από τις 26 Οκτωβρίου και μετά? Γιατί σχηματίστηκε η κυβέρνηση Παπαδήμου και πήρε πλειοψηφία στη Βουλή με 258 για να εφαρμόσει όλα όσα οδήγησαν την απόφαση Έπανε οι προπάνοι δηλώσεις του Υπουργού Κυβέρνησης στο ψηλό Αυτά είναι που απορρέει από την απόφαση του Οκτωβρίου. Εάν δεν αποδεχθούμε όρους, δεν υπάρχει χρηματοδότηση. Δεν μας δίνουν 240. I like girls, I like girls, I like girls. Ooh-wee, I like girls, I like girls, I like girls. Το 16 κρατών μελών της Ευρωζώνης ή από πολίτες που οι χώρες τους μετέχουν στο Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. I like girls. Running red lights and stop signs. Parlay when it's stop time. It's on and cracking as soon as I drop mine. Strap lines like players and pimps. I'm permanent in the game. Γιατί τα ποσά που παίρνει η Ελλάδα και από το Δημοτικό, τα πολύ λιγότερα σε σχέση with women. If baby got kids like Dolly Madison, homie, yes, money got her own, but she don't act funny then. Treat her like she's special without spending a penny. Έχουμε πρόβλημα με τη διαδικασία του κατεπήγοντος εμείς στην Ελληνική Βουλή. Like a Romeo low, and then look her in the eye and tell her you're broke. And if she trip on her grip, then it's time to shake. Cause you ain't got time for those, you got dollars to make. Dorothea, Tammy, Sabrina, Tina, Gina, and Carol. All around the world. Να δώσει την έγκρισή της όχι απλώς στη διαδικασία του κατεπήγοντος. I like girls, I like girls, ooh-wee, I like girls, I like girls, I like. Έκτακτη σύνοδος για να δοθεί η άδεια στη γερμανική ομοσπονδιακή κυβέρνηση να εγκρίνει να εγκρίνει τις συμφωνίες αυτές με την Ελλάδα. Να εγκρίνει τις συμφωνίες αυτές με την Ελλάδα. I like girls, ooh-wee, I like girls, I like girls. Πείτε διαφωνώ. Δεν θέλω το πρόγραμμα. Όχι, όχι. Διαφωνώ επί της ουσίας. Anyone, but give me one, hoes and bitches, sluts and chickens. Fuck what they talking about. I like women, black ones, white Και έστω με λίγα ποσά δανειοδοτούν την Ελλάδα. and I think you better keep her, but do your homework before you go to see the picture. If she got Έλληνας πολίτης. Πρέπει κανονικά να έχει άποψη γι' αυτό. boy, cause it's cheaper. That's like the 600 cell phone and Τα your πολύ λιγότερα σε σχέση με τα ποσά της Ευρωζώνης και του EFSF. rats out. All the tats Τώρα θα out. δίνουν τα ιδιότερα. Έχουμε πρόβλημα με τη διαδικασία. Straight or curls. Bring it over here, baby. I like girls. Αλλά θέλουμε η Φιλανδική Βουλή να ψηφίσει με τη διαδικασία του κατεπήγοντος. I like girls. I like girls. I like girls. Ooh-wee. I like girls. Διαδικασία του κατεπήγοντος. Η γερμανική κάτω Βουλή. I like girls. Ooh-wee. I like girls. I like girls. I like girls. Αλλά με έκτακτη σύνοδο της Ολομέλειας. Η οποία θα γίνει στις 23 Φεβρουαρίου. I like girls. I like girls. I like girls. Ooh-wee. I like girls. I like girls. I like girls. Είναι υποκριτική άποψη αυτή.